Πριν από λίγο καιρό, μία ομάδα παιδιών μαζεύτηκε και αποφάσισαν να οργανώσουν το TEDx University of Piraeus 2016. Πολύ γρήγορα όμως, τους γεννήθηκαν πολλά ερωτήματα. Ποιο θα είναι το θέμα, ποια η ημερομηνία, ποιο το λόγο. «Έχω μια ιδέα», είπε κάποιος. Το θέμα μας θα είναι Spectrum. Μα τι είναι το Spectrum? Spectrum είναι το φάσμα, το πρίσμα. Το φάσμα ως κομμάτι μας είναι ένα σύνολο διαφορετικών χρωμάτων και διαστάσεων που συνθέτουν τη θετική και αρνητική πλευρά της ζωής, το καλό και το κακό, το όμορφο και το άσχημο. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ τι είναι το φάσμα και με πόσους διαφορετικούς τρόπους σχετίζεται με τη ζωή μας? Το φάσμα είναι η ζωή μας και η ζωή μας είναι ένα μεγάλο φάσμα. Και ποιο θα είναι το λόγο μας? Ας δουλέψουμε λίγο πάνω σε αυτό. Τέλεια! Και τι θα γίνει με την ημερομηνία? Σκέφτομαι κάτι σε καλοκαιράκι. 14 Μαΐου 2016 θα ήταν η τέλεια ημερομηνία. Μα τι θα γίνει με τα υπόλοιπα ερωτήματα που θα δημιουργηθούν στην πορεία? Ακολούθησε το TEDx University of Piraeus σε αυτό το μοναδικό και πολύχρωμο ταξίδι. Δες τη δύναμη μιας ιδέας να παίρνει αμέτρητες διαστάσεις και ανακάλυψε μαζί μας τι σημαίνει Spectrum για εσένα και όλες τις υπόλοιπες απαντήσεις.